Μια βολή και το καλάθι μετράει. Ναι. Περίμενε λίγο, πάρτε θέση σωστά. Πάμε. Παίζει το rebound κανονικά. Εγώ βγαίνω. Άμυνα. Για δύο. Μπράβο. Αστές. Σκορ, τράει μία βολή. Σκορ. 3 όλα. Πηδάμε, μόλις φύγει από το χέρι του, έλα. Μετράει, παίζουμε. Πείτε! Ο Άρμος! Λίγο αέρας! Δώσε Γιάννη τα μόνος του. Φαλ. Απ' έξω είναι. Δεν έχουμε βολή, μετράμε ομαδικά μόνο. Βολή μόνο άμα μπει το καλάθι. Κάντε το χαμηλά άμα θέλετε, αλλιώς μετράει μια βολή. Πηδάμε. Όπα. Πάμε, μαύρη μπάλα. Παίζουμε. Πάρ' το ρε! Πάρ' πάνω! Μέσα από εκεί! Όχι ρε! Καλή! Πάμε, μετράει καλάθι. Μετράει καλάθι. Μείνε, άλλοι. Μετράει καλάθι. Έλα, την εδώ στην μπαλά. Πάμε, ετοιμάσου.
Έτσι πάει. Παίξε. Έλειωσε στο Γιάννη. Μην βγαίνετε εκεί. Παίξω. Μετράει καλά. Παγκό. Ένα καλάθι. Time. Εμείς βαλάει. Ναι, μαύρη. Έτοιμοι. Σκορ. Πάμε, παίζουμε. Άσπρη μπάλα. Αμπιό. Όχι χέρια. Άπη, όχι χέρια. Χωρίς παγαλμί και δείξετε. Πάρε την Για την κάτι. φάουλ. Μαύρη, άσπρη κάνανε φάουλ, μαύρη μπάλα. Μετράει καλάθι. Γυρίσει λίγο η μπάλα. Καλάθι. Άσπρη μπάλα. Παίξε. Να πω. Άγγελε. Μάγκες όποιος βγάζει το λέει τώρα, εντάξει. Αλήθεια, παιδιά, δεν μαύρη μπάλα, παίζουμε. Καλάθι μαύρη. Καλάθι άσπρη. Παίξε. Έλα, δεν θα το σπάμε τώρα. Εδώ!
Φάβιο! 13-10 είναι Μάρι. Ωραία, Φάβιο. Γιάννης πάλι. Πόσο είμαστε, πόσο? Τέταρτο φάουλ ρε Μάρι. 2-30. Απ' έξω η μπάλα, απ' έξω, βρείτε. Μάκη, τι κάνεστε. Ένα, Φάβιο! Έξε, δεν πειράζει. Όχι, yes. Πήραμα τα χέρια. Καλάθι άσπρη. Yes, Πανώ! Yes. Ξετύλισε χρόνο, Βαγγέλη, ξετύλισε χρόνο. Ήρεμα! Κάτσε. Πατάει, διαιτητή. Μετράει, δεν μετράει, όχι, δεν δεν μετράει, δεν μετράει. Γιατί δεν ήταν αυτούς σου. Α, μετράει ένα. Πόσο? Πόσο? Όχι ρε, γιατί δεν σου έδωσα. Δεν είναι καλύτερο. Όχι, τι πέντε ρε. Τι Για δύο μπροστά. Έχει δίκιο. Ωραία, 14-12. 14-12. Έλα, 14-12. Έχουν δίκιο τα παιδιά. Πάμε, έλα, πάμε. Παίζουμε. Yes! Άντε Φάβιο! Προσέξτε εκεί το τρίποντο. Άρε! Κάτα το λίγο πάντα. Κάτα μπάλα. Κάτα μπάλα. Αδερφός σου! Λίγο παίξε. Καλάθι. Για 4 πάμε. Έξω. Καλάθι μαύρη. Ένα λεπτό. Πόσο? Όχι ρε. Φάουλ. Πέμπτο φάουλ ρε Μάρι. Πέμπτο φάουλ ρε Μάρι. Είναι στο τρίποντο ρε. Είναι στο τρίποντο. Άγγελε, είναι στο τρίποντο. Έλα ρε μπρο, πριν βάλτε ξεμβολές. Γκολ φάουλ σουτάρει πολύ. Εδώ δεν είχαμε γκολ φάουλ. Άκουσε με, εδώ δεν είχαμε γκολ φάουλ. Πιο πολλές είναι στο τρίποντο. Συμπεριστάθηκε, είναι φάουλ και είπε ότι είναι κάτι που συμπληρώθηκαν ομαδικά. Είναι βολές. Μία βολή. Είπαμε ότι τα ομαδικά σουτάρουμε βολές. Μία βολή και πηδάμε, πάρτε θέσεις. Πόσο? Μία βολή πηδάμε. Πάρε, κάτα μπάλα. Όχι παιδιά. Yes, Πανώ. Φάβιο. Μία βολή. Έκτο φάουλ ρε Μάρι. Δύο βολές. Κάνετε φάλ μετά ρε. Κάνετε δύο βολές.
Πίεσε, πίτε! Θα τελειώσει η επίδεση. 20. Μαύρη μπαλά. 15 δεύτερα. Μαύρη μπαλά. Καλάθι μαύρη. 4 έχουμε εμείς. Πάρα out η άσπρη. Μία βολή. Μια βολή. Έλα, πάμε 4 δεύτερα, μετράω εγώ. Στοπ λίγο. Πάρτε θέση κάτω. Χαμηλά. Πάμε. Ένα άσπρη. Τελειώσαν, έχω παίξει 25 τουρνά. Αυτό δεν το έχω ξαναδεί, μαλάκες, αλήθεια το λέω τώρα.